καινούριο τρίκυκλο Λουκάι Κάργο, αμιγώς ηλεκτρικό όχημα με μέγιστη ταχύτητα 30 χιλιόμετρα την ώρα και με φορτίο καρότσας 300 κιλά, είναι ιδανική επιλογή για επαγγελματίες, ιδανικό για πόλεις με στενά σοκάκια, για εξυπηρέτηση πελατών σε ξενοδοχεία. Διαθέτει όπισθεν και αυτονομία οδήγησης 50 χιλιόμετρα αναφόρτιση. Κυκλοφορεί σε 3 σούπερ αποχρώσεις, μπλε, γκρι και πράσινο, με ανατρεπόμενο κάδο, ιδανικό για αυτούς που γνωρίζουν τι θέλουν και ξέρουν να το επιλέγουν.